Εκτός ελέγχου, φαίνεται να είναι η διακοπή σε Microsoft και Windows συστήματα, επηρεάζοντας υπηρεσίες και επιχειρήσεις σε όλο τον κόσμο. Τις τελευταίες ώρες, χρήστες και επιχειρήσεις σε όλο τον κόσμο αντιμετωπίζουν προβλήματα και διακοπές σε υπηρεσίες της Microsoft, συμπεριλαμβανομένων των Microsoft 365 και Azure. Η διακοπή ξεκίνησε στις 18 Ιουλίου, επηρεάζοντας την ηλεκτρονική αλληλογραφία, την αποθήκευση cloud και διάφορες εταιρικές εφαρμογές. Οι χρήστες δεν μπορούσαν να έχουν πρόσβαση στα email τους, να εργαστούν σε έγγραφα ή να πραγματοποιήσουν διαδικτυακές συναντήσεις. Εκτός όμως των υποδομών αυτών, τέθηκαν επίσης εκτός λειτουργίας και τράπεζες, αεροπορικές εταιρείες, εταιρείες τηλεπικοινωνιών, μέσα ενημέρωσης και σούπερ μάρκετ σε όλον τον κόσμο. Μία από τις κύριες αιτίες του blackout στις υποδομές της Microsoft ήταν η αποτυχία σε ένα από τα κεντρικά δίκτυα διανομής δεδομένων. Αυτό προκάλεσε διακοπή στη ροή των δεδομένων, επηρεάζοντας έτσι την πρόσβαση σε υπηρεσίες όπως το Azure και το Office 365. Ένας άλλος σημαντικός παράγοντας ήταν η αποτυχία των εφεδρικών συστημάτων. Επιπλέον, μία ελαττωματική ενημέρωση ασφαλείας από τον πάροχο κυβερνοασφάλειας CrowdStrike έβγαλε εκτός λειτουργίας τους επηρεαζόμενους υπολογιστές και διακομιστές, αναγκάζοντάς τους σε συνεχείς επανεκκινήσεις. Σύμφωνα με αναφορές χρηστών με Windows 10, η ενημέρωση οδήγησε σε κρασάρισμα, εμφάνιση Blue Screen of Death, ενώ ήταν αδύνατη και η επανεκκίνηση. Το πρόβλημα φαίνεται να σχετίζεται με το λογισμικό Falcon Sensor. Οι εκτεταμένες διακοπές στις υπηρεσίες της Microsoft δεν φαίνεται να επηρέασαν ιδιαίτερα την Ελλάδα. Η κυβέρνηση υποστηρίζει ότι η Ελλάδα έχει επενδύσει στην ανάπτυξη τοπικών κέντρων δεδομένων και στην ενίσχυση των τηλεπικοινωνιακών υποδομών της. Αυτό έχει επιτρέψει σε πολλές επιχειρήσεις να διατηρούν τα δεδομένα τους εντός της χώρας, μειώνοντας την εξάρτηση από εξωτερικές υπηρεσίες cloud. Ο Υπουργός Ψηφιακής Διακυβέρνησης, Δημήτρης Παπαστεργίου, ανέφερε ότι στην Ελλάδα τα προβλήματα ήταν πολύ μεμονωμένα. Σύμφωνα με τις δηλώσεις του Υπουργού, η αναβάθμιση του λογισμικού στη χώρα προγραμματίστηκε για αργότερα, προστατεύοντας τα ελληνικά συστήματα από σημαντικές επιπτώσεις. Δεν γνωρίζουμε αν οι ελάχιστες επιπτώσεις οφείλονται πράγματι στις επενδύσεις της κυβέρνησης, αλλά ευτυχώς τα προβλήματα δεν είναι τόσο σοβαρά όσο στο εξωτερικό.